είναι Γιώργο. Όλγα. Παθούλα. Σεμπαχάτ. Μογιάννης. Δέσποινα. Παουλίν. My name is Louisa. Λευτέρης. Ελένη Μανώλη. Σεμής. Ονομάζομαι Τσεβίκα. Γιώργο. Ονομάζομαι Μαρία. Είναι ο Γιώργος. Και είναι ο Αποστόλης. Εργάζομαι 5 χρόνια στον Όμιλο. This is my second season in the Mitzi's family. 8 χρόνια στον Όμιλο. Στα 11 χρόνια στον Όμιλο. 11 χρόνια. Πέρασαν 11 χρόνια. Βρίσκομαι 4 χρόνια. Στον Όμιλο βρίσκομαι 6 χρόνια πλέον. Είμαι 17 χρόνια στον Όμιλο Μίτσι. 3 χρόνια στον Όμιλο. Είμαι 18 χρόνια στον Όμιλο. Φέτος έκλεισα μία δεκαετία στον Όμιλο. 20 χρόνια περίπου. Είμαι η Αναστασία, είμαι από το 2017 στον Όμιλο. Ξεκίνησα ως βοηθός της Ελευθερίας και ύστερα εξελίχθηκα ως housekeeping manager. Μετά από υπάλληλος υποδοχής νυχτερινός, μπήκα β' υπάλληλος υποδοχής, μετά α υπάλληλος, μετά προϊστάμενος υποδοχής, μετά πωλήσεις και τώρα είμαι στην ευχάριστη θέση να έχω συνεργάτη και στην ίδια θέση μαζί μου τον Γιάννη σαν Assistant Rooms Division Manager. Ξεκίνησα στον Όμιλο Μίτσι ως Guest Relations Officer. Εξελίχθηκα έπειτα σε Assistant Front Office Manager και τώρα είναι η πρώτη μου χρονιά ως Front Office Manager. Αυτό που με τράβηξε και στον Όμιλο και με έκανε να μείνω τόσα χρόνια είναι η ανθρωποκεντρική προσέγγιση που έχει, η καθημερινότητα με τις επαφές που μας δίνει, το καλό εργασιακό κλίμα, η οικονομική σταθερότητα, η επαγγελματική ισορροπία που έχει και το ότι δεν πάβει ποτέ να παρακινεί τους εργαζόμενους. Αναγνωρίζονται οι κόποι μου. Δηλαδή όλη αυτή η προσπάθεια βλέπω ότι έχει αντίκτυπο μέσα στα χρόνια. Νιώθω ότι μετράω και νιώθω ότι έχω μέλλον και εξέλιξη. Νιώθω σημαντικός. Για να με επιλέγουν σημαίνει ότι κάτι κάνουν καλά. Ο κλάδος του τουρισμού έχει τα καλά και τα κακά του, όπως όλα. Απλώς δεν πρέπει να φοβίζει τους νέους εργαζόμενους, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη ευελιξία και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί μπορούν να εξελιχθούν σε ό,τι θέλουν, να μάθουν πάρα πολλά και να βρουν αυτό που πραγματικά τους γεμίζει. Όποιος είναι φιλόδοξος, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καλύτερος όμιλος στον κλάδο για να εκολαφθεί, για να προοδεύσει και να εξελιχθεί πραγματικά. Πραγματικά δίπλα σε σοβαρούς επαγγελματίες. Μόνο του το ταλέντο δεν φτάνει. Μετά έρχεται ο Όμιλος με τα εργαλεία που έχει, τις εκπαιδεύσεις, τα σεμινάρια, να το εξελίξει αυτό το ταλέντο. Εδώ πέρα θα έρθουν, θα σε εκπαιδεύσουν, θα κάτσουν από πάνω σου, θα συζητήσουν μαζί σου αν έχουν κάποιο πρόβλημα. Τα γραφεία των σεφ είναι πάντα ανοιχτά. Παίρνουμε ένας από τον άλλον και εξελισσόμαστε μαζί. Εξελισσόμαστε μαζί και μαζί με τον Όμιλο. Θεωρώ ότι υπάρχει ίση αντιμετώπιση και δίκαιη, υπάρχει αλληλοκατανόηση, υπάρχει ο σεβασμός, υπάρχει η ευγένεια. Η ομάδα που υπάρχει στον Όμιλο Μίτσι είναι πολύ diverse. Υπάρχουν διαφορετικές κουλτούρες, υπάρχουν διαφορετικές ηλικίες. Είναι ένας δυναμικός όμιλος, ο οποίος δεν πάβει να εξελίσσεται μέσα από όλα τα επενδυτικά και εξελικτικά μέσα που χρησιμοποιεί. Να δουλεύει στα ξενοδοχεία, συγκεκριμένα του Ομίλου Μίτσι, είναι πολύ απαιτητικό, αλλά πραγματικά κανείς δεν νιώθει ποτέ μόνος του, γιατί υπάρχει στήριξη και καθοδήγηση από την ομάδα που έχουμε δίπλα μας. Αυτό που με κρατάει στον Όμιλο είναι το αίσθημα της οικογένειας που υπάρχει εδώ πέρα, τόσο με τα παιδιά, αλλά όσο και με τους προϊσταμένους. Γιατί ό,τι χρειαστούμε είναι πάντα κοντά μας και έτοιμοι να μας ακούσουν. Μεγάλωσα την οικογένειά μου μέσα από αυτόν τον Όμιλο. Κατά καιρούς, κάθε χρόνο έρχονται καινούργια παιδιά, τους τα φροντίζω, τους μαθαίνω πράγματα από την εμπειρία μου και πιστεύω ότι και αυτά είναι μαζί μου ευχαριστημένα. Είμαι η μαμά τους. Τι είναι το Brand Mitzi για σένα? Το Brand Mitzi για μένα. Για μένα το Brand Mitzi εκπροσωπεί την οικογένεια. Δεν θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω άλλη λέξη μετά από τόσα χρόνια που είμαι μέσα σε όλο αυτό. Είναι ασφάλεια,
οικογένεια, συναδελφικότητα. Για μένα το Brand Mitchis είναι ένα προσωπικό ταξίδι. Δύναμη, αξιοπιστία, σιγουριά. This is a happiness. Είναι οικειότητα. Καλαισθησία. Είναι ο όμιλος που μου έδωσε τις ευκαιρίες. Είναι η εξέλιξη και η δυναμικότητα που έχει προς το τουριστικό προϊόν. Ποιοτικές υπηρεσίες, ωραίοι προορισμοί, καλά ξενοδοχεία. Δύναμη, εξέλιξη, προοπτική. Οικογένεια, τι άλλο θα μπορούσα να πω.